πρωτοβουλία της Μονάδας Καινοτομίας. Όποιος έχει αντίρρηση στην βιντεοσκόπηση, παρακαλώ πολύ να το δηλώσει στο chat, ή οποιοδήποτε φωτογραφία γίνει και έχετε το πρόσωπό σας ανοιχτό στην οθόνη, παρακαλούμε πολύ να μας ενημερώσετε. Το έργο λοιπόν, στο έργο συμμετέχει το Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά και συγκεκριμένα η Μονάδα Καινοτομίας για τις Γυναίκες, που έχω την τιμή να συντονίζω στο πλαίσιο του έργου Code for Europe και του Code Week και της καμπάνιας συγκεκριμένης στο Gerson Digital. Λίγα λόγια για το έργο Code for Europe. Το έργο Code for Europe ξεκίνησε πέρσι τον Ιούνιο και θα τελειώσει του χρόνου. Είναι 2 χρόνια, του χρόνου τον Ιούνιο. Το ευρωπαϊκό λοιπόν έργο Code for Europe εντάσσεται στην μεγάλη κατηγορία του digital της Ευρώπης και στοχεύει να ενδυναμώσει άντρες και γυναίκες, κορίτσια και αγόρια στο θέμα, το κρίσιμο θέμα του της ψηφιακής ενδυνάμωσης και των ψηφιακών δεξιοτήτων. Έχει σαν σκοπό με 45 δυναμικούς εταίρους να αναδιοργανώσει αυτό το οποίο λέγεται η EU Code Week με πραγματικά καινοτόμες ιδέες και να εξαλείψει το χάσμα των ψηφιακών δεξιοτήτων με παρεμβάσεις στη ρίζα του προβλήματος. Μέσα στο πλαίσιο του Code Week και του Code for Europe του έργου υπάρχει και το Αθηνά συμμετέχει δυναμικά πάνω σε αυτή την καμπάνια και με συγκεκριμένα πακέτα εργασίας σε πρωτοβουλία που έχει να κάνει με την ενδυνάμωση και την εισαγωγή περισσότερων κοριτσιών και γυναικών στο θέμα του digital και του ψηφιακού μετασχηματισμού γενικότερα, και περιλαμβάνει μια συνολική μεγάλη εκστρατεία κοινωνικής δικτύωσης και όχι μόνο, προκειμένου να έρθουν τα κορίτσια και οι γυναίκες γενικότερα πιο κοντά στον χώρο της επιστήμης πληροφορικής. Είναι μια δραστηριότητα Gerson Digital. Μπορεί να είναι ένα διαδραστικό εργαστήριο, μπορεί να είναι ένα mentoring session ή πολλά mentoring session, υποστηρίζοντας κορίτσια και γυναίκες στο θέμα της πληροφορικής, από τα πιο απλά στάδια μέχρι τα πιο περίπλοκα. Θα υπάρχουν εμπνευστικές ομιλίες και συνεντεύξεις, τις οποίες οργανώνουμε και θα σας καλέσουμε σε όλα αυτά να λάβετε μέρος, και συνεργατικές δράσεις που γίνεται στα 22 κράτη-μέλη της Ευρώπης από τα 27, και υπάρχουν 2 κύκλοι δράσεων εστιασμένοι το Μάρτιο, αλλά θα συνεχιστούν και τον Απρίλιο και τον Μάιο. Ποιος μπορεί να συμμετέχει σε μια καμπάνια και στην εβδομάδα, η οποία είναι διευρυμένη, δεν είναι μόνο μια εβδομάδα, είναι περιπάνω από μια εβδομάδα, αρκετοί μήνες. Αν είναι νέος ή νέα, γονέος, γυναίκα ή άντρας, μπορεί να συμμετέχει στις δραστηριότητες. Επίσης κάποιος εκπαιδευτικός, γυναίκα ή άντρας, και με συγκεκριμένες διαδραστικές συνδέσεις, τα συγκεκριμένα links τα οποία και τους συνδέσμους θα σας στείλουμε, θα μπορείτε με πολύ χαρά να συμμετέχετε και εμείς να σας υποστηρίξουμε ανά πάσα στιγμή. Και επίσης, και εφόσον είσαστε ιδιώτης ή επιχείρηση, συγγνώμη, θα κάνω λίγο stop για να δεχτώ και υπόλοιπους και θα είμαι πολύ κοντά μαζί σας. Νομίζω ότι είμαστε καλύτερα τώρα. Ξανακάνω share, συγγνώμη για τη διακοπή. Είμαστε καλύτερα, νομίζω μπήκαμε όλοι. Ναι, ναι. Συγγνώμη για την καθυστέρηση και την αναμονή. Ναι, δεν ακούς. Όχι. Ακούγεται έτσι, ακούτε. Σας ακούω κι εγώ που ακούτε. Λοιπόν, και μιλάμε περισσότερο τώρα πιο διευρυμένα για την Ευρωπαϊκή Εβδομάδα, το EU Code Week, που σας έλεγα ότι αυτό είναι ο βασικός στόχος του έργου. Είναι στο σύνολο της Ευρώπης και οι 45 εταίροι να βοηθήσουν σε πολύ μεγάλο αριθμό, σε πάνω από 25 εκατομμύρια Ευρωπαίους νέους, μικρά παιδιά, ενήλικες και έφηβους, να μπουν πιο δυναμικά σε αυτό το οποίο λέμε ψηφιακό κόσμο,
και θεωρώ ότι πάμε αρκετά καλά. Αριστερά μπορείτε να δείτε μια εικόνα μιας δραστηριότητας, η οποία συμμετείχαμε στο Αθηνά με τους πολύ δυναμικούς συνεργάτες, την Ελένη Μπέη και τον Φίλιππο τον Μπόνταρε και τη Χριστίνα Τιμπούκα, σε ένα σχολείο που δημιουργούμε ε, φαντασία και δραστηριότητες πάνω στην υπολογιστική σκέψη. Νομίζω ότι έκανα αρκετά σύντομη και όχι κουραστική εισαγωγή και είναι η ώρα να περάσω στη βασική ομιλήτρια με πολύ χαρά, στη δόκτωρα Μαριλίδα Ραουζέ, η οποία θα σας κάνει μια τέτοια εισαγωγή στον χώρο της πληροφορικής και παρακαλώ πολύ όποια και όποιος θέλει μπορεί να μας διακόψει, έχουμε συμφωνήσει για να μιλήσουμε όσο δυνατόν πιο διαδραστικά και πιο ενδιαφέροντα προκειμένου να συνεχίσουμε. Η Μαριλίδα θα συνεχίσει να δώσει και άλλο ένα webinar στα αγγλικά, οπότε θα έχετε τη χαρά να την ακούσετε και στα αγγλικά για όποιος και όποια το επιθυμεί. Και είμαστε μαζί σας για τις επόμενες δράσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ και δίνω το λόγο στην Αμαριλίδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλώς όρισες, Αμαριλίδα. Ευχαριστώ πολύ και ευχαριστώ και για τη τιμή της πρόσκλησης και γενικά για το τόσο ενδιαφέρουσα πρωτοβουλία. Έτσι κι αλλιώς, δηλαδή ξέρω και τη δουλειά της ομάδας και θα δεχόμουν έτσι κι αλλιώς, όπως είπα και στην Ελένη, αλλά όταν μου είπε και σε ποιο πλαίσιο είναι και η ομιλία, ήταν ένας λόγος παραπάνω για μένα. Όπως αναφέρθηκε ήδη, θα προσπαθήσουμε, γενικά είναι λίγες οι διαφάνειες, γι' αυτό ακριβώς το λόγο, θέλουμε να είναι όσο πιο διαδραστικό γίνεται. Είναι κάποια πολύ βασικά πράγματα σε σχέση με αυτά που έμαθα από την ομάδα ότι θα θέλατε να ακούσετε ως συμμετέχοντες στο σεμινάριο, αλλά από εκεί και πέρα με μεγάλη χαρά μπορούμε να αλλάξουμε και την κατεύθυνση με κάποιες άλλες ερωτήσεις. Μπορείτε να ρωτήσετε για οτιδήποτε, είτε με αφορμή την παρουσίαση, είτε κάτι άλλο που έχετε στο μυαλό σας. Γι' αυτό λοιπόν και ο τίτλος έτσι είναι αρκετά γενικός, οπότε οτιδήποτε πιστεύετε ότι θα σας βοηθήσει να μάθετε, το ρωτάτε. Να Ας πω ότι ξεκινήσουμε. Ναι, πατάω εγώ, Μαριλίδα, να ναι, αλλάζω τις σωστά. σελίδες και ότι Ωραία, σε οπότε αυτή την προσπάθεια οι Έλληνες εταίροι εκτός από το Αθηνά είναι το CityLab, ένα εξαιρετικά διαδραστικό εργαστήριο σε σχέση με ρομποτική και όχι μόνο, και η πολύ γνωστή εταιρεία πληροφορικής Unisystem που συνδιοργανώνουμε μαζί ως Έλληνες εταίροι το webinar αυτό. Μαριλή, στη διάθεσή σου να αλλάξω ναι, διαφάνεια. ναι, ναι, Ναι. ναι, πάμε στην επόμενη. Ας ξεκινήσω λέγοντας ότι είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός και μηχανικός υπολογιστών και τώρα είμαι συνεργάτης στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά. Θα δείτε στις παρακάτω διαφάνειες το βασικό κομμάτι της δουλειάς. Για την ώρα κάποια γενικά πράγματα, κυρίως γιατί ήθελα έτσι να συμμετέχω σε αυτό. Είναι δύο πτυχές διαφορετικές. Το πρώτο είναι το Code Week που γενικά απευθύνεται σε όλο το πληθυσμό, οπότε είναι κάποιες βασικές ψηφιακές δεξιότητες όπως αναφέρθηκε και σε αυτά πιστεύω ότι οι περισσότεροι τουλάχιστον που συμμετέχουν στο σεμινάριο τις καλύπτουν. Αλλά είναι και το δεύτερο κομμάτι που αφορά περισσότερο τις γυναίκες σε αυτό το πεδίο, που γενικά έχει βελτιωθεί πάρα πολύ η κατάσταση τα τελευταία χρόνια, αλλά ακόμα δεν είμαστε εκεί που θα θέλαμε να είμαστε, οπότε αυτό είναι και μία έτσι, προσπάθεια να προωθήσουμε την ενδυνάμωση των γυναικών για το κομμάτι αυτό και να δούμε, να δείξουμε ότι γενικά υπάρχουν δυνατότητες για όλους και για τις γυναίκες σε αυτό το χώρο. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Ωραία, κάποιες προκλήσεις και κίνητρα. Τώρα, οι προκλήσεις είναι μία έννοια που μάλλον θα έπρεπε να λέμε δυσκολίες, αλλά ακούγεται καλύτερα το προκλήσεις. Γενικά, ο χώρος αυτός απαιτεί διαβίου μάθηση, θα το έχετε καταλάβει κι εσείς. Η τεχνολογία προχωράει πάρα πολύ γρήγορα, τα εργαλεία έχουμε συνεχώς καινούρια, πρέπει να είμαστε συνεχώς ενημερωμένοι. Αυτό βέβαια είναι και το καλό γιατί κάπως έχει συνέχεια ενδιαφέρον, δεν βαριόμαστε, αλλά είναι και κάτι που πρέπει να το έχετε υπόψη για την ενασχόλησή σας για αυτό το χώρο. Έχει υψηλό φόρτο εργασίας, κυρίως κατά περιόδους, με τις διάφορες προθεσμίες παράδοσης προϊόντων ή ακόμα και στο ερευνητικό, αν θέλετε να ασχοληθείτε
ασχοληθείτε με την έρευνα μετά, ακόμα και εκεί υπάρχουν περίοδοι με αρκετά υψηλό φόρτο εργασίας και με προθεσμίες που πρέπει να τηρηθούν. Είναι η διαθεματικότητα, που αυτό θα δείτε το έβαλα και ως πρόκληση και ως κίνητρο. Έχουμε συνεχώς να συνεργαστούμε με ανθρώπους από άλλους, με επαγγελματίες από άλλους τομείς, που αυτό βέβαια έχει το καλό ότι βλέπουμε κάτι πιο συνολικό και γενικά τη δουλειά μας απλώνεται και σε άλλους τομείς εκτός από αυστηρά πληροφορικής. Αλλά από την άλλη πρέπει να έχετε υπόψη ότι πολλές φορές θα κληθείτε να εξηγήσετε πράγματα που για σας είναι δεδομένα, να εξηγήσετε πράγματα σε ανθρώπους που δεν έχουν τις γνώσεις που έχετε εσείς, που πολλές φορές δεν θα έχουν τη διάθεση να καταλάβουν αυτό που εσείς έχετε στο μυαλό σας και θα πρέπει κάπως να ξέρετε ότι πολλές φορές θα βρεθείτε ακόμα και στο ερευνητικό κομμάτι αλλά και στο επαγγελματικό, θα βρεθείτε σε θέση να μην μπορείτε να συνεννοηθείτε παρκώς και να πρέπει να παρουσιάσετε αλλιώς αυτό που έχετε στο μυαλό σε ανθρώπους που δεν έχουν επαφή με αυτό που εσείς έχετε σπουδάσει ή με το οποίο ασχολείστε. Προφανώς αυτά τα υπόλοιπα, η έλλειψη πόρων και η αστάθεια εργασίας είναι πράγματα που ισχύουν λίγο πολύ σε όλες τις δουλειές. Ανάλογα με τις περιόδους, μπορεί πράγματι κάποιες περίοδοι να είναι πολύ καλές για τη δουλειά μας, γιατί υπάρχουν συνέχεια υπάρχουν προγράμματα ή ακόμα και οι εταιρείες αποφασίζουν να επενδύσουν στο τομέα αυτό. Αλλά προφανώς υπάρχουν και περίοδοι που δίνονται προτεραιότητα σε άλλους τομείς και κάπως βρισκόμαστε εμείς πιο πίσω. Και τώρα αυτές οι προκαταλήψεις είναι κυρίως κάτι που αφορά τις γυναίκες. Δυστυχώς, παρόλο όπως είπα πριν που έχει βελτιωθεί πολύ η κατάσταση, δυστυχώς υπάρχουν αυτές οι προκαταλήψεις που δεν είναι καν ορατές. Δεν θα μιλήσω καν για τις διαφοροποιήσεις που υπάρχουν στους μισθούς, που αυτό είναι νούμερο που μπορεί κάποιος πολύ εύκολα να το συγκρίνει. Δυστυχώς υπάρχουν και προκαταλήψεις στον χώρο εργασίας από ανθρώπους που δεν έχουν καμία πρόθεση κιόλας να έχουν αυτές τις προκαταλήψεις, όμως είναι τόσο πολύ μέσα στην κοινωνία και μέσα στην εκπαίδευση όλα τα χρόνια, που πολλές φορές δεν το καταλαβαίνουν ούτε οι ίδιοι. Είναι το πώς θα αντιμετωπίσουν σε μια συνάντηση τις γυναίκες που συμμετέχουν, με ποια προτεραιότητα θα απευθύνουν το λόγο. Είναι μικρά πράγματα που οι περισσότερες γυναίκες έχουν συναντήσει. Στις περισσότερες φορές η αλήθεια είναι ότι αυτά μπορεί να αντιμετωπιστούν και να βελτιωθεί η κατάσταση, όμως σε πολλές περιπτώσεις μπορούν κάπως να τις αποτρέψουν από το να συνεχίσουν στον ίδιο χώρο. Τώρα για τα κίνητρα που έχει η συγκεκριμένη περιοχή απασχόλησης. Όπως ανέφερα, είναι η διαθεματικότητα. Σπάνια θα δουλεύουμε, θα συνεργαζόμαστε με ανθρώπους μόνο του δικού μας πεδίου, οπότε γενικά πρέπει να συνεργαστούμε και να δούμε γνώσεις και απόψεις άλλων τομέων. Είναι η αίσθηση σκοπού, γιατί τις περισσότερες φορές βλέπουμε ένα προϊόν από αυτό που φτιάχνουμε. Ακόμα και στο κομμάτι της έρευνας, έτσι όπως είναι το δικό μας πεδίο με την έρευνα που κάνουμε, ακόμα και εκεί βλέπουμε ένα τελικό προϊόν που μπορεί να χρησιμοποιηθεί από διάφορους τομείς. Η καινοτομία, δεν θεωρώ ότι πρέπει να εξηγήσω πολλά πράγματα εδώ, είναι βασικό κομμάτι του δικού μας πεδίου και έτσι όπως προχωράει η τεχνολογία είναι συνεχής η καινοτομία, είναι με ρυθμούς που πλέον πολλές φορές δεν μπορούμε να τις ελέγξουμε το πώς βγαίνουν οι καινούριες τεχνολογίες και τα καινούρια προϊόντα. Τις περισσότερες φορές υπάρχει ένα καλό περιβάλλον εργασίας στις εταιρείες που ασχολούνται με το δικό μας τομέα. Και επίσης αυτό είναι και λίγο από το προσωπικό κομμάτι, γιατί είμαι για πολλά χρόνια στην έρευνα. Υπάρχει αυτός ο συνδυασμός της έρευνας και της παραγωγικής διαδικασίας που στο τομέα των υπολογιστών γενικά είναι πολύ εύκολος. Το να συνδυάσεις την έρευνα με το προϊόν που θες να βγάλεις συνήθως είναι κάτι που προσφέρεται. Είναι εύκολο.
Συνεχίζουμε στην επόμενη διαφάνεια. Πάω λίγο γρήγορα με τη λογική του να έχουμε περισσότερο χρόνο και για ερωτήσεις και για συζήτηση, αλλά όπου θέλετε και κάτι να επαναλάβω, με διακόπτετε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα παράδειγμα έτσι για να σας πω πώς είναι τα πράγματα. Είναι αυτό για το οποίο είμαι υπεύθυνη αυτή τη στιγμή. Είναι με την ομάδα του κυρίου Ιωαννίδη που είναι συνεργάτης του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά και είμαστε οι τεχνικοί υπεύθυνοι της ψηφιακής ερευνητικής υποδομής, η Brains. Να ξεκινήσω από το τι είναι η ψηφιακή ερευνητική υποδομή. Είναι τα πάντα όλα. Είναι η τεχνολογία, τα εργαλεία, οι εγκαταστάσεις, οι υπηρεσίες, οι άνθρωποι, οτιδήποτε είναι απαραίτητο για να γίνει μια προηγμένη έρευνα σε κάποιο τομέα. Η συγκεκριμένη ερευνητική υποδομή είναι για την έρευνα που σχετίζεται με τον εγκέφαλο. Οπότε γενικά υπάρχουν σε αυτή την υποδομή διάφορα εργαλεία και διάφορες υπηρεσίες και προφανώς και οι κατάλληλοι ερευνητές, ώστε να έχουμε μια βαθύτερη κατανόηση της δομής, της λειτουργίας και του μηχανισμού του εγκεφάλου. Αυτό προφανώς μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερα φάρμακα ή σε καλύτερες αντιμετωπίσεις για τις νευρολογικές και ψυχιατρικές διαταραχές. Γενικά είναι μια μεγάλη υποδομή ευρωπαϊκή που έχει πάνω από 150 partners που συμμετέχουν με διάφορους τρόπους. Οι περισσότεροι είναι νευροεπιστήμονες. Εμείς είμαστε οι αμιγώς τεχνικοί εταίροι του έργου. Θα δείτε στις επόμενες διαφάνειες το ρόλο μας. Και γενικά προσπαθούμε σε συνεργασία και με τους νευροεπιστήμονες να έχουμε αυτή την ερευνητική υποδομή να δουλεύει σωστά, να είναι πάντα διαθέσιμη και γενικά να μπορεί να αντιμετωπίσει περισσότερους χρήστες, περισσότερες απαιτήσεις, γιατί είναι κάτι που γενικά θέλουμε να μείνει. Όχι μόνο εμείς, ακόμα και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή που έχει δώσει τα περισσότερα λεφτά για να πραγματοποιηθεί αυτή η ερευνητική υποδομή, είναι κάτι στο οποίο βλέπει μέλλον. Πάμε στο επόμενο. Αυτό λοιπόν είναι ο ρόλος μας, ο τεχνικός ρόλος που έχουμε στο eBrains, στην ερευνητική υποδομή eBrains. Είμαστε επίσημα οι technical coordinators του έργου και αυτό το χρησιμοποιώ ως παράδειγμα όχι μόνο για την συγκεκριμένη ερευνητική υποδομή, αλλά για να έχετε κάπως υπόψη τι θα σας ζητηθεί, αν θα πρέπει να είστε υπεύθυνοι τεχνικά για κάποιο προϊόν, για κάποια υποδομή, ακόμα και αν δεν είναι ερευνητική, οτιδήποτε χρειάζεται για κάποιο σύστημα στο οποίο είστε υπεύθυνοι. Το πρώτο λοιπόν είναι ο τεχνικός σχεδιασμός και στρατηγική. Τι θα θέλαμε να καταφέρουμε με την υποδομή αυτή και ποια θα είναι τα βήματα που ακολουθούμε. Στην αρχή αυτά τα βήματα είναι πιο αφηρημένα, μετά όσο προχωράει ο καιρός γίνονται ακόμα πιο συγκεκριμένα. Μετά από τη στιγμή που θα γίνει ο σχεδιασμός θα πρέπει να εξασφαλίσουμε κάπως την ομαλή λειτουργία της υποδομής. Προφανώς απαιτεί τη συνεργασία όχι μόνο με ομάδες τεχνικές, δηλαδή που έχουν και τις απαραίτητες τεχνικές γνώσεις, αλλά και με ερευνητές, με τελικούς χρήστες ή άλλους ενδιαφερόμενους που μπορεί να μην έχουν τεχνικές γνώσεις. Οπότε μέσα από αυτή τη διαδικασία θα πρέπει εμείς να κάνουμε εξαγωγή των τεχνικών απαιτήσεων, προσαρμόζοντας τις δικές τους απαιτήσεις σε πράγματα που θα χρησιμοποιήσουμε στο σύστημά μας. Και σε αυτό προφανώς θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε, να αξιολογήσουμε οποιασδήποτε νέες τεχνολογίες υπάρχουν, γιατί αυτό είναι μια αρκετά μεγάλη δυσκολία. Σκεφτείτε ότι πράγματα που μπορεί πριν ένα χρόνο να φάνταζαν καλή ιδέα και να ήταν η ιδανική επιλογή για αυτό που θέλουμε να κάνουμε, ένα χρόνο μετά μπορεί να είναι παροχημένα. Θα πρέπει να έχουμε σχεδιάσει έτσι το σύστημα ώστε να μπορούμε να το προσαρμόζουμε και σε νέες απαιτήσεις, αλλά και πιθανώς σε νέα εργαλεία που θα προκύψουν.
Γι' αυτό, αυτό που χρησιμοποιούμε κυρίως, προσπαθούμε να ακολουθούμε ειδικά τεχνικά πρότυπα και βέλτιστες πρακτικές που ξέρουμε ήδη. Τα πρότυπα, ειδικά τα standards, πρέπει να ακολουθούνται ακριβώς για να αποφύγουμε το μετά από κάποιο διάστημα αυτό που κάνουμε να πρέπει να ξεκινήσει από την αρχή ή να ακολουθήσει άλλη πορεία. Τα standards έχουν προκύψει μετά από αρκετή μελέτη, αρκετές συζητήσεις με διάφορες ομάδες, έχουν εκδοθεί επίσημα, υπάρχουν κατάλογοι με τα ανάλογα την περιοχή και ανάλογα με την προσέγγιση που έχουμε φροντίζουμε να είμαστε σύμφωνοι με το ένα ή με το άλλο, μπορεί και με παραπάνω από 2-3 standards. Μετά έχουμε τα πιο πρακτικά προβλήματα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε, τη διαχείριση των τεχνικών πόρων, τη διαχείριση των ανθρώπινων πόρων, γιατί χρειάζονται πολλές εργατόρες και πρέπει να τις μοιράσουμε αυτό όσο το δυνατόν καλύτερα. Και προφανώς αυτό που φτιάχνουμε προσπαθούμε να παρακολουθήσουμε την απόδοσή του, προσπαθούμε να είναι σταθερό, εφαρμόζουμε προφανώς πολιτικές ασφάλειας και ακολουθούμε και εκεί κάποιες καλές πρακτικές. Συνήθως, άλλωστε, υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι αποκλειστικά υπεύθυνος για την ασφάλεια, ειδικά έτσι όπως είναι τώρα τα πράγματα προέχει στα περισσότερα προϊόντα. Φροντίζουμε να έχουμε αναλυτική τεκμηρίωση του τι έχουμε κάνει, ώστε να υπάρχει μια συνέχεια, να μπορούμε να ανατρέξουμε όπου χρειάζεται και προφανώς να μπορεί, αν κάποια άλλη ομάδα αναλάβει ή κάποιο άλλο μέλος της ομάδας, να μπορεί να ανατρέξει σε αυτό για να μπορεί να συνεχίσει τη δουλειά. Και στις περισσότερες περιπτώσεις, είτε αυτό είναι ερευνητική υποδομή, είτε κάποιο προϊόν, υποχρεούμαστε να οργανώσουμε, αν όχι να το παρέχουμε, τουλάχιστον να οργανώσουμε τεχνική εκπαίδευση και προφανώς θα πρέπει να υπάρχει και η δυνατότητα της υποστήριξης. Για το ακόμα και αν παραδώσουμε κάτι το οποίο δεν χρειάζεται να γίνει, να αναβαθμιστεί ή δεν χρειάζεται κάποια αλλαγή, η υποστήριξη θα είναι απαραίτητη. Ας πάμε και στο επόμενο. Λοιπόν, τα τεχνικά βήματα, αυτό παρουσίασα γενικά πώς έχει η κατάσταση. Αυτό είναι, προσπάθησα να τα βάλω σε μία σειρά τα βήματα που ακολουθούμε για την παράδοση του προϊόντος γενικά. Το πρώτο είναι να προσδιορίσουμε το τι θέλουμε να κάνουμε. Μετά προφανώς ποιοι θα είναι οι χρήστες του προϊόντος αυτού. Να σκεφτούμε, στην ουσία αυτό το κομμάτι είναι καθαρά brainstorming για να βρούμε ιδέες και πιθανές λύσεις που μας φαίνονται καλές σε αυτή την περίπτωση ώστε να προχωρήσουμε. Και τις περισσότερες φορές απαιτείται και μία έρευνα αγοράς. Δεν την κάνουμε εμείς, συνήθως υπάρχουν ειδικοί για αυτό το κομμάτι και με βάση τα αποτελέσματα της έρευνα αγοράς προσπαθούμε να προσαρμόσουμε αυτό που έχουμε σκεφτεί που θέλουμε να κάνουμε, ώστε να ανταποκρίνεται στις ανάγκες και στις απαιτήσεις. Σχεδιάζουμε στο μυαλό μας αυτό που λέμε user stories, το οποίο είναι στην ουσία φανταζόμαστε έναν χρήστη που θα χρησιμοποιήσει το προϊόν, όλα τα βήματα που θα ακολουθήσει από τη στιγμή που μπαίνει, συνδέεται στο προϊόν μέχρι να το χρησιμοποιήσει, ώστε μέσα από τα διάφορα βήματα να δούμε πού μπορεί να υπάρχει πρόβλημα και πού αυτή η διαδικασία μπορεί να κολλήσει για το χρήστη. Προφανώς μπορούμε να έχουμε διαφορετικού τύπου χρήστες ή ακόμα και με διαφορετικά δικαιώματα μέσα στο προϊόν. Τα λαμβάνουμε όλα αυτά υπόψη. Σχεδιάζουμε μία πρώτη αρχιτεκτονική και ένα user interface για το χρήστη και μετά σε επόμενη φάση, αν δούμε ότι αυτό έχει τη λογική που θα θέλαμε να έχει, προχωράμε σε πιο αναλυτικό τεχνικό σχεδιασμό και πιο αναλυτική τεχνική αρχιτεκτονική πλέον. Και επιτέλους μετά από όλα αυτά τα βήματα φτάνουμε στην ανάπτυξη του προϊόντος, το οποίο αυτή η ανάπτυξη πρέπει να ακολουθηθεί από διάφορες δοκιμές και διασφάλιση ποιότητας για το προϊόν, κυκλοφορία
στους χρήστες. Στο δίπλα, στο δεξί μέρος βλέπετε τα διάφορα είδη του προϊόντος που κυκλοφορούν. Παίρνουμε feedback από τους χρήστες και μετά μπορεί να προχωρήσουμε σε επόμενη έκδοση. Τώρα, αυτή η ανάπτυξη και αυτή η κυκλοφορία παίρνει πολλή συζήτηση. Υπάρχουν διάφορα βήματα που ακολουθούμε στο να βγει το τελικό προϊόν. Δεν είναι απαραίτητο ότι θα ακολουθούμε σε κάθε περίπτωση όλα αυτά. Μπορούμε ανάλογα με το project στο οποίο είμαστε να ακολουθήσουμε κάποιο από αυτά ή ακόμα και πολύ λίγα, αλλά αυτό είναι κάπως η σειρά που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας για αυτό που θα βγει στο τέλος. Το πρώτο λοιπόν είναι το proof of concept. Στην ουσία με αυτό προσπαθούμε να δούμε αν αυτό που έχουμε στο μυαλό μας μπορεί να γίνει πραγματικότητα. Με κάποια πολύ λίγα πράγματα, πολύ λίγα χαρακτηριστικά για αρχή, αλλά είναι η πρώτη έτσι, δοκιμή του τι θα γίνει αυτό που ήταν στο μυαλό μας, αν μπορεί να σταθεί στο πραγματικό κόσμο. Μετά έχουμε ένα prototype που φτιάχνουμε, που μπορούμε εκεί κάπως να ελέγξουμε ο χρήστης πώς θα το αντιμετωπίσει. Έχει ένα user interface, προσπαθούμε να δούμε αν η σχεδίαση είναι αποδοτική, τι μπορεί να κάνει με αυτό. Και αφού προχωρήσουμε και δούμε ότι αυτό έχει αποτέλεσμα, προχωρούμε στην αλφα έκδοση, που αυτό είναι ο έλεγχος των βασικών λειτουργιών, αλλά εσωτερικά. Εσωτερικά, είτε εντός της ομάδας, είτε σε μια ευρύτερη ομάδα, όμως είναι ελεγχόμενο το κοινό. Μετά, η β' έκδοση που ακολουθεί είναι πλέον, απευθύνεται σε εξωτερικούς χρήστες, δεν είναι η τελική κυκλοφορία, αλλά υπάρχουν ομάδες χρηστών που θα χρησιμοποιήσουν το προϊόν, θα δώσουν feedback, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για πλέον το τελικό προϊόν, το release candidate, που είναι η σχεδόν τελική έκδοση, είναι αυτή που θα κυκλοφορήσει, που όμως κρατάμε κάπου να δούμε τι προβλήματα θα έχει όταν κυκλοφορεί σε ευρύ κοινό, και θα είναι σχεδόν το τελικό προϊόν, το release candidate, και μετά προφανώς όταν θεωρούμε ότι έχουμε λάβει όλα τα σχόλια υπόψη και δεν έχουμε άλλα τεχνικά προβλήματα, πηγαίνουμε στο επίσημο τελικό προϊόν. Αυτά ήταν τα τεχνικά βήματα γενικά. Πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Και εδώ είναι κάποια, αλλά αυτό μπορούμε να το περάσουμε γρήγορα και μπορούμε μετά να αρχίσουμε τη συζήτηση και τις ερωτήσεις. Κάποιες τεχνικές δεξιότητες, αυτό που λέμε hard skills, που χρειάζονται για μια τέτοια δουλειά. Έχουμε τη διαχείριση συστημάτων, διαχείριση δεδομένων και αρχές fair για τα δεδομένα. Είναι ανάπτυξη λογισμικού, προγραμματισμός, κάποιες γνώσεις για cloud προφανώς και κυβερνοασφάλεια. Γενικά τι γίνεται με τις υποδομές τώρα, εργαλεία και μέθοδοι διαχείρισης έργων για το κομμάτι του project management, και documentation και reporting για οτιδήποτε κάνετε σε αυτή τη διαδικασία. Και υπάρχουν και τα soft skills, πάμε στην επόμενη, που αυτά είναι επίσης πολύ σημαντικά στο κομμάτι το δικό μας, γιατί όπως είπαμε είναι και αυτή η διαθεματικότητα που είναι απαραίτητη. Είμαστε συνήθως ένα επάγγελμα που συνεργάζεται και με πολλούς διαφορετικούς τομείς, οπότε αυτά που λέμε ήπιες δεξιότητες είναι πραγματικά τις περισσότερες φορές εξίσου σημαντικές με τις τεχνικές. Οπότε προφανώς πρέπει να υπάρχουν επικοινωνιακές δεξιότητες, να μπορείτε να συνεργαστείτε και να μιλήσετε με οποιονδήποτε έχει κάποια σχέση μπορεί να είναι το κομμάτι του management, μπορεί να είναι το κομμάτι του marketing, οτιδήποτε με αυτό που φτιάχνετε. Μια συνεργασία και μέσα στην ομάδα και εκτός ομάδας. Καθοδήγηση και πρωτοβουλία εντός ομάδας είναι πολύ σημαντικό γενικά, επειδή υπάρχει ένα πολύ ευρύ πεδίο γνώσεων. Τις περισσότερες φορές κάθε ένα στην ομάδα έχει και μεγαλύτερη γνώση για κάποιο διαφορετικό πεδίο. Οπότε γενικά θα πρέπει να γίνεται συνεργασία και να λαμβάνονται τις περισσότερες φορές από κοινού αποφάσεις, αλλά και κάποιες φορές πρέπει να λαμβάνονται πρωτοβουλίες, οπότε αυτό το ισοζύγιο είναι αρκετά δύσκολο.
ικανότητα προσαρμογής ανάλογα με τις απαιτήσεις των διαφόρων προϊόντων. Και μετά είναι τα γενικά που υπάρχουν στις περισσότερες περιπτώσεις, τη διαχείριση του χρόνου και των έργων που έχει η ομάδα, των τεχνικών έργων και προφανώς επίλυση προβλημάτων, οποιοδήποτε είδος πρόβλημα, μπορεί να είναι τεχνικό πρόβλημα, μπορεί όμως να είναι επικοινωνιακό ή οτιδήποτε άλλο. Αυτά είχα να πω. Τώρα δεν έχει, αυτή ήταν η τελευταία νομίζω. Αν θυμάμαι καλά. Ναι. Ήταν έτσι στα πολύ γρήγορα με τη λογική του ότι να δείτε, να πάρετε μία γεύση από το τι υπάρχει εκεί έξω. Και τώρα νομίζω μπορούμε και να ξεκινήσουμε και ερωτήσεις και συζήτηση με βάση αυτά ή με οτιδήποτε άλλο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καταπληκτική και πάρα πολύ καθοδηγητική. Ίσως Ναι. λίγο δύσκολη για τους, ανάλογα με το επίπεδο, δεν γνωρίζω. Θα Φαντάζομαι δούμε, γι' αυτό, ναι. θα το ανακαλύψουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είμαστε ανοιχτοί για την συζήτηση και τις ερωτήσεις προς την Αμαριλίδα, είτε μέσω του chat, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε γραπτές ερωτήσεις και θα τις μεταφέρουμε, ή παίρνετε το μικρό, ανοίγετε το μικρόφωνο και ρωτάτε και κοιτάζουμε τη σειρά ο καθένας που θα πάρει την πρωτοβουλία να ρωτήσει. Για να ζεστάνω το κλίμα, να κάνω μια ερώτηση εγώ πρώτα Ναι. και προχωράμε. Αμαριλίδα, τι θα μπορούσες να συμβουλέψεις μια νέα κοπέλα στα διάφορα στάδια της ορίμανσης της, πριν από την επαγγελματική της, στην εκπαίδευση και πριν από την επαγγελματική της καριέρα, ανά περιοχή και ανά ηλικία? Γενικά Λε- νομίζω ότι αυτό που θα έλεγα, κρίνοντας και από το πώς βιώσα η ίδια τα διάφορα στάδια, θα έλεγα ότι κάθε φορά θα πρέπει να κάνει αυτό που πραγματικά έχει όρεξη να κάνει επαγγελματικά. Δηλαδή, σε σχέση, ας πούμε, όταν τελειώνει τη σχολή, το αν θα ακολουθήσει την έρευνα ή θα ψάξει δουλειά ή απλά θα κάνει κάποια σεμινάριο γιατί αισθάνεται ότι θέλει να αποκτήσει περισσότερες γνώσεις, νομίζω ότι θα πρέπει να κάνει πραγματικά αυτό που θέλει εκείνη τη στιγμή, να μην κάτσει να σκεφτεί τι θα ήταν καλό, τι θα της εξασφάλιζε καλύτερη δουλειά ή κάτι τέτοιο. Πραγματικά οτιδήποτε κάνει από αυτά θα της είναι χρήσιμο στο μέλλον. Οπότε γενικά θα έλεγα να ακολουθήσει, να ψάξει, να δει τι θα της τέριαζε της ίδιας. Το ότι οι περισσότεροι μπορεί να ξεκινήσουν αμέσως να δουλειά σε μια εταιρεία δεν σημαίνει ότι είναι η κατάλληλη επιλογή. Αν για κάποιο λόγο θέλει να ασχοληθεί με κάτι άλλο, θα της είναι χρήσιμο. Οπότε το πρώτο που νομίζω ότι πρέπει να κάνει είναι να αποφασίσει με βάση όχι τι πρέπει, αλλά τι θέλει. Τώρα, σε κάθε κομμάτι, σε κάθε αλλαγή που κάνει δηλαδή αν θα αφήσει το κομμάτι των σπουδών, θα πάει να δουλέψει, μπορεί να συναντήσει δυσκολίες. Δεν είναι απαραίτητο ότι όλα είναι στρωμένα τα πράγματα, όμως γενικά επειδή είναι ένας χώρος που έχει ζήτηση, να μην αποθαρρυνθεί από τις δυσκολίες που μπορεί να ακολουθήσει. Τα πράγματα θα βρουν το δρόμο τους. Δηλαδή, μπορώ να το πω και από πολλές περιπτώσεις και από προσωπική εμπειρία, αλλά και από περιπτώσεις συναδέλφων, φίλων, γνωστών. Είμαστε τυχεροί γιατί ως χώρος ακόμα έχει ζήτηση σε πολλούς τομείς. Οπότε να προχωρήσει και νομίζω θα βρει το δρόμο χωρίς έτσι να αποθαρρυνθεί. Ένα νέο κορίτσι και αγόρι που είναι αρκετά μακριά από το χώρο της προφορικής, στις εποχές του γυμνασίου ή του λυκείου. Πώς θα μπορούσε να προσεγγίσει το χώρο μας, και οι δυο έχουμε την τύχη να ανήκουμε. Και σκεφτόμαστε Νομίζω. πολλές φορές, και ειδικά εγώ κατάγομαι από επαρχία, δεν ξέρω εσύ αν κατάγεσαι. Όχι, Ο από χώρος εδώ, πληροφορικής στα ναι. παλιά χρόνια ήταν πολύ απομακρυσμένος Ναι. σε πολλούς χώρους, και γεωγραφικούς και μαθησιακούς. Τώρα βέβαια υπάρχει πληροφορική στα σχολεία, αλλά η μεγάλη
η ουσία της πληροφορικής και πόσο μπορεί να εξυπηρετήσει και να υποστηρίξει πολλές περιοχές, ακόμα και την περιοχή των φιλολόγων, των γεωλόγων, των βιολόγων, των ανθρωπιστικών επιστημών, ίσως είναι ακόμα, θεωρώ, λίγο άγνωστο. Θα προσπαθήσουμε Ναι, να το προσεγγίσουμε αυτό το κομμάτι. πρέπει να είναι καλύτερα, γιατί τώρα γενικά στο σχολείο έχουν αρκετά μεγάλο κομμάτι πληροφορικής και εγώ όταν ήμουν στο σχολείο δεν είχαμε τίποτα, οπότε τώρα είναι σαφώς καλύτερα τα πράγματα. Και πλέον ο προγραμματισμός νομίζω ότι σε πολλές περιπτώσεις είναι εργαλείο, δεν είναι πια καν κομμάτι της εκπαίδευσης, δηλαδή δεν είναι πεδίο χωριστό, είναι για τους περισσότερους εργαλείο. Θα έλεγα ότι αυτό που θέλω να πιστεύω και να ελπίζω είναι τουλάχιστον στο κομμάτι, στην δευτεροβάθμια εκπαίδευση, να μην αποθαρρύνουν κάποιον. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν τους προσφέρουν τις γνώσεις που είναι απαραίτητες για να ξεκινήσουν, αν κάποιος καταλάβει ότι του αρέσει αυτό και θέλει να ασχοληθεί με αυτό, πλέον υπάρχουν πολλές δυνατότητες, ακόμα και εκτός πανεπιστημίου, να μάθει προγραμματισμό, να δει κάποια πράγματα. Υπάρχουν πάρα πολλά online μαθήματα, στο διαδίκτυο γενικά μπορεί να βοηθηθεί. Νομίζω το πιο σημαντικό στην περίπτωση αυτή είναι να μην υπάρξει κάποιος να τον αποθαρρύνει. Να του πει ότι αυτό δεν είναι για σένα, ότι ξέρω εγώ, δεν είσαι καλός στα μαθηματικά, οπότε δεν μπορείς να μάθεις προγραμματισμό. Δυστυχώς αυτό συμβαίνει πιο έντονα ακόμα για τις γυναίκες από ότι για τους άντρες, αλλά ακόμα και Δηλαδή, αν έχουμε αγόρια-κορίτσια, δυστυχώς πιο πιθανό είναι να αποθαρρύνουν τα κορίτσια, αλλά υπάρχουν πολλές περιπτώσεις που για διάφορους λόγους μπορούν ακόμα και τα αγόρια να αποθαρρυνθούν. Δεν λέω ότι δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Νομίζω λοιπόν ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό. Είναι θέμα πιο πολύ νοοτροπίας παρά γνώσεων που προσφέρονται. Συμφωνώ και εγώ μαζί σου. Κάποια άλλη ερώτηση? Και, Νομίζω ότι ζεστάναμε το κλίμα, ναι. και πάνω στο τελευταίο που είπε η Αμαριλίδα, ευχαριστούμε πολύ. Ο Φίλιππος, Ναι, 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 είναι φίλος έχουμε μου. γνωριστεί. Ναι. Ο καθένας, ναι, που θα θέλει να κάνει μια ερώτηση, μια τοποθέτηση, να λέει το όνομά του, αν έχει την Ε, καλοσύνη και την ιδιότητά του. Είμαι ο Φίλιππος Μπόνταρε, δουλεύω στο Ερευνητικό Κέντρο Αθηνά, με την κυρία Πετρά, την Ελένη Μπέη, τον Αστέριο Καραγιάννη, ε, σε διάφορα ευρωπαϊκά προγράμματα, εκ των οποίων είναι και το Code for Europe, το ένα. Και να κάνω ένα statement, παύλα ερώτηση, στην Αμαρδί. Ε, Πάνω στο τελευταίο που είπατε, ότι και η σταδιοδρομία σου πάει και κόντρα λίγο, ας πούμε, και στα στερεότυπα που υπάρχουν, δηλαδή με το gender equality και... Ναι, απ' τη μία αισθάνομαι καλά που πάει λίγο, από την άλλη βέβαια Για καλό μακάρι το να λέω, μην για ίσχυε. καλό. Ναι, όχι, το ξέρω και ευχαριστώ, αλλά θα ήθελα, το ιδανικό θα ήταν να μην ίσχυε, να μην υπήρχαν αυτά τα στερεότυπα, δηλαδή είναι πολύ κρίμα. Αλλά ναι, για συνέχιση, συγγνώμη γιατί σε διέκοψα. Όχι, όχι, αυτό δηλαδή, άμα έχει κάποιο insight, ας πούμε, πάνω σε αυτό το θέμα, για να δώσει στα νέα παιδιά. Γιατί συνήθω Ναι, σε αυτόν τον είναι... κλάδο υπάρχει μια κόντρα προς τις γυναίκες, ας το πούμε. Ισχύει. Το θέμα είναι νομίζω απλά να αποφασίσεις ότι δεν σε νοιάζει τι θα πούν οι άλλοι. Νομίζω ότι αυτή είναι η μόνη λύση. Και η αλήθεια είναι ότι μέσα στη σχολή, ας πούμε στο Μετσόβιο που ήμουν εγώ, εντάξει δεν είχαμε τέτοιο πρόβλημα. Νομίζω πραγματικά το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι πριν. Δηλαδή από όταν είχα αποφασίσει τι θέλω να ακολουθήσω ούσα στο σχολείο, είχα ακούσει από σχόλια για τα πάντα, δηλαδή, από όλους τομείς. Δηλαδή είχα ακούσει από το μπράβο, ναι, μα πώς πας σε αυτή τη σχολή, μέχρι να με λυπούνται, μα γιατί θες να γίνεις μηχανικός, κορίτσι πράγμα. Δηλαδή, εντάξει, δυστυχώς υπάρχουν από όλα. Πραγματικά αν κάποιος αποφασίσει ότι θέλει να ακολουθήσει αυτό, να το ακολουθήσει. Θα βρει το δρόμο του, θα υπάρχουν πλέον πάρα πολλές προοπτικές που μπορεί να τις χρησιμοποιήσει, να μην δώσει βάση. Ειδικά σε αυτούς που προσπαθούν να αποτρέψουν, να έχουν καταπληκτικές δικές τους ιδέες για το ποιο πρέπει να είναι το μέλλον μιας γυναίκας και όλο αυτό το κομμάτι που δυστυχώς, ακόμα και από ανθρώπους που έχουν καλή πρόθεση,
μπορεί να το ακούσουμε και να μην καταλαβαίνουν καν το πρόβλημα. Οπότε, ναι, πολύ καλή ερώτηση, γι' αυτό ακριβώς το λόγο. Γενικά, μην δίνετε σημασία. Προχωρήστε όπως πιστεύετε ότι θα νιώθετε εσείς καλύτερο. Άμα θέλετε να ασχοληθείτε με κάτι που δεν έχει καμία σχέση με την πληροφορική, πολύ ωραία. Αλλά πραγματικά να κάνετε αυτό που θέλετε εσείς. Όχι αυτό που θα πει η κοινωνία ή οποιοδήποτε που θα θεωρήσει ότι έχει καλύτερες ιδέες. Να δώσω στο λόγο, ευχαριστούμε Μερλέ, στην κυρία Γιούλη, τη Βούλα και μετά στην Ευελίνα την Παπάτση που θα ρωτήσω εκ μέρους της ή αν θέλει να ρωτήσει η ίδια. Βούλα, ναι. Καλησπέρα και από μένα. Συγγνώμη που δεν μπορώ να ανοίξω την κάμερα, αλλά ταξιδεύω αυτή τη στιγμή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ωραία ομιλία. Δεν κατάφερα να πω από την αρχή. Εγώ ήμουν πολλά χρόνια συνεργαζόμενη ερευνήτρια στο Ινστιτούτο Επεξεργασίας του Λόγου του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά και από το ακαδημαϊκό έτος 24-25 διδάσκω υπολογιστική γλωσσολογία στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο στο τμήμα Γερμανικής Γλώσσας και Φιλολογίας. Ήταν πολλές οι περιπτώσεις κοριτσιών κυρίως, γιατί το ξέρετε ότι στα τμήματά μας έχουμε πολλά κορίτσια, οι οποίες με πολύ χαρά πήραν το μάθημά μου. Ωστόσο η πρώτη τους ερώτηση ήταν «Μα κυρία Γιούλη, θα μπορέσουμε εμείς να ασχοληθούμε με υπολογιστική γλωσσολογία, με την ανάπτυξη και αξιολόγηση συστημάτων?» Τι θα μου λέγατε να πω στις φοιτήτριές μου από εδώ και στο εξής? Πραγματικά πολύ δύσκολος ρόλος, γιατί το λέω κι εγώ, αλλά μιλάω εκ του ασφαλούς, γιατί συνήθως το κοινό και σε μαθήματα που είχα κάνει και στο Πολυτεχνείο ήταν θετικών επιστημών και είχαν πάρει ήδη την απόφαση ότι θα ασχοληθούν με αυτό το τομέα, αλλά ειδικά το δικό σας κομμάτι μου φαντάζει ακόμα πιο δύσκολο, γιατί είναι πάρα πολλοί που πραγματικά δεν μπορούν να καταλάβουν το πόσο εύκολο θα μπορούσε να και πόσο όλοι μπορούν να ασχοληθούν με κάτι τέτοιο. Θα έλεγα γενικά ότι το πιο απλό που θα μπορούσαμε να κάνουμε σε αυτή την περίπτωση θα είναι να τους δείξετε εργαλεία. Ακόμα και το ChatGPT, ας πούμε, να έλεγα, να τους δείξετε πόσο εύκολη είναι η χρήση τους. Δηλαδή, αν έχουν μια τέτοια εξοικείωση με εργαλεία που υπάρχουν ήδη, ίσως καταλάβουν ότι γενικά μπορούν να το κάνουν. Γιατί, ναι, μεν το ChatGPT δεν θα τους βοηθήσει σε αυτό καθ' αυτό που κάνουν, αλλά γενικά να καταλάβουν κάπως ότι όλα αυτά τα εργαλεία είναι εδώ, άλλα εργαλεία θα προκύψουν, γενικά είναι κάτι εύκολο. Και από εκεί και πέρα, το μόνο είναι να χρησιμοποιήσουν εσάς την ίδια ως έμπνευση για το επόμενο βήμα. Γιατί πραγματικά δεν είναι θέμα γνώσεων. Νομίζω ότι αυτό το κομμάτι είναι θέμα νοοτροπίας. Οπότε και μόνο που βλέπουν μια γυναίκα να διδάσκει αυτό το κομμάτι και να τους εξηγεί και να τους κατευθύνει, νομίζω ότι θα τους βοηθήσει. Ευχαριστώ πολύ για την απάντηση. Ακόμα μία και τελειώνω. Και η επόμενη ερώτηση είναι, μα θα βρούμε δουλειά ως γυναίκες που έχουμε ξεκινήσει από μία φιλολογική ουσιαστικά σχολή με ένα πτυχίο κάποιας φιλολογίας, θα μπορούσαμε να βρούμε στη συνέχεια δουλειά? Θα μας εμπιστευτούν άνθρωποι να μπούμε σε ομάδες εργασίας για την ανάπτυξη εργαλείων? Κοιτάξτε, δηλαδή, ναι, να σας πω, δεν είναι αδύνατο, σίγουρα όχι, γιατί πλέον υπάρχουν όλο και περισσότερες γυναίκες στο τομέα αυτό. Απλά, αν πρέπει κάποιος να αποδείξει 100 ότι αξίζει, δυστυχώς για τη γυναίκα θα πρέπει να αποδείξει 120 ότι αξίζει. Και δεν ξέρω καν αν αυτά τα νούμερα είναι τα πραγματικά. Το μόνο που μπορώ να πω παρηγορητικό είναι ότι επειδή ακριβώς, και το έχω δει να γίνεται, και γιατί πέρα από την έρευνα έχω περάσει και από εταιρείες και έχω δουλέψει, αυτό που είναι αρκετά παρηγορητικό είναι ότι πλέον υπάρχουν και αρκετές περισσότερες γυναίκες ως υπεύθυνες ομάδων, ως σε ανώτερες θέσεις. Δεν είναι προφανώς η πλειοψηφία, αλλά υπάρχουν. Οπότε θα έλεγα ότι με βάση αυτό κάπως ότι μπορεί να βρεθούν σε μια εταιρεία που δεν σημαίνει ότι θα τους προσλάβει γυναίκα, αλλά που θα έχουν παραδείγματα μέσα στην εταιρεία γυναικών που δούλεψαν σωστά και
βοήθησαν στην πρόοδο της εταιρείας. Νομίζω ότι όσο περνάει ο καιρός, αυτό θα βελτιώνεται. Οπότε ναι, μπορείτε να τους απαντήσετε ότι υπάρχει ελπίδα, ότι θα βρουν. Ίσως θα δυσκολευτούν λίγο περισσότερο στην αρχή, αλλά νομίζω ότι εντάξει, θα το καταφέρουν. Και όσο περνάει ο καιρός θα είναι λίγο καλύτερα, ελπίζω. Σας ευχαριστώ πολύ για την απάντηση και θα χαιρόμασταν μια αντίστοιχη συζήτηση να τη φιλοξενήσουμε και στο Αριστοτέλειο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαρίστω. Βούλα, και επιφυλασσόμαστε. Γιατί σχεδιάζουμε κάτι τέτοιο από άλλες περιοχές στον χώρο της πληροφορικής και αντίστροφα. Ωραία, ωραία. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Θα δώσω τώρα εκ μέρους της Ευελίνας, εκτός αν θέλει να ρωτήσει η ίδια. Η Ευελίνα η Βαβάτση ρωτάει καλησπέρα. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω πού δίνει βάση ένας εργοδότης στον τομέα της πληροφορικής. Υπάρχουν πράγματα που πρέπει να προσέχουμε και να δώσουμε βάση γενικότερα από την αρχή της συνέντευξης μέχρι το πρακτικό κομμάτι, γιατί τέθηκαν και ζητήματα ανισότητας. Λοιπόν, είναι ανάλογα βέβαια, ο εργοδότης στο τομέα της πληροφορικής μπορεί να είναι οτιδήποτε, μπορεί να είναι για κάποιο συγκεκριμένο προϊόν ή μπορεί να είναι απλά μπορεί να είναι εταιρείες πληροφορικής, αλλά μπορεί να είναι και μια εταιρεία άσχετου τομέα που απλά μπορεί να θέλει να προσλάβει κάποιον για το IT department ή οτιδήποτε τέτοιο. Τώρα, αυτό που θα πρέπει νομίζω να δοθεί βάση γενικότερα είναι στο να δείξουμε, να δείξουμε στους εργοδότες τι ξέρουμε, αλλά απ' την άλλη επίσης να δείξουμε και διάθεση να μάθουμε καινούρια πράγματα. Νομίζω ότι στις περισσότερες περιπτώσεις αυτό που θέλουν να δουν είναι ότι ναι μεν να προσλάβουν κάποιον που να γνωρίζει ήδη, αλλά και επίσης να προσλάβουν κάποιον που να έχει διάθεση συνεργασίας και να θέλει να προσαρμοστεί σε αυτά που ζητάει η ίδια η εταιρεία. Οπότε, ειδικά για το κομμάτι που να ζητάνε κάποιο junior, νομίζω ότι αυτά αρκούν. Από εκεί και πέρα, για αυτό αλλάζει αν ζητάνε κάποιον έμπειρο, εκεί ίσως δώσουν περισσότερη βάση στη γνώση. Αλλά ειδικά σε πρώτες δουλειές, όταν ζητάνε κάποιον σχετικά junior, για αυτούς, δηλαδή ακόμα και εγώ που έχω βρεθεί στη θέση του να κάνω συνέντευξη για να πάρουμε κάποιον στην εταιρεία, αυτό που ήταν το πιο σημαντικό ήταν να δούμε ότι ο άλλος έχει διάθεση να συνεργαστεί και να προσαρμοστεί σε αυτά που ζητάμε. Δεν μας ένοιαζε τόσο η μία παραπάνω γλώσσα προγραμματισμού που μπορούσε να ξέρει, εντάξει, καλοδεχούμενη, αλλά δεν μας ένοιαζε τόσο αυτό, όσο η διάθεση για το που βλέπουμε να θέλει να κινηθεί. Τώρα για τα ζητήματα ανισότητας, ναι, υπάρχουν. Αν όμως θα έλεγα ότι σε αυτή την περίπτωση, αν είναι πολύ έντονα την ώρα της συνέντευξης, καλύτερα θα ήταν να ψάξετε κάπου άλλο. Γιατί δυστυχώς ο εργοδότης που θα κάνει εμφανές το ότι προτιμάει να δουλέψει με άντρες παρά με γυναίκες, συνήθως είναι και προβληματικός μετά. Θα μπορούσα να τοποθετηθώ λίγο παραπάνω. Βεβαίως. Ναι, Βελίνα, εσύ είσαι. Ναι, εγώ Ναι, είμαι. ναι. Θα σας Προφανώς, ναι. θα Απλώς σας φέρω... μετέφερα την ερώτησή σου. Ναι, ευχαριστώ πάρα πολύ κιόλας. Θα ήθελα να αναφέρω με τη δική μου περίπτωση. Εγώ τώρα βρίσκομαι στο μεταπτυχιακό της γλωσσικής τεχνολογίας, ας πούμε, και βρίσκομαι στο 4ο εξάμηνο και κάνω τη διπλωματική μου εργασία. Δεν έχω σκοπό να ξεκινήσω ακόμα δουλειά, γιατί προέρχομαι από προπτυχιακό φιλολογίας, επομένως για μένα είναι μια παραπάνω δυσκολία, γιατί δεν έχω επιλέξει και θέμα καθηγητή, έχω επιλέξει να δημιουργήσω κάτι δικό μου. Κυρία Πέτρα, αν λέω σωστά και το επίθετό σας, Δεν έχουμε πειράζει, γνωριστεί. Πέτρα, έχουμε γνωριστεί. Πέτρα, Ναι, συγγνώμη, ναι, έχουμε έχουμε γνωριστεί και σε γνωριστεί. θυμάμαι, ναι. Ναι, Χαίρομαι πολύ. την ιδέα αυτή προσπάθω τώρα να την υλοποιήσω στη διπλωματική μου για να μπορέσω να πάω ένα βήμα παραπάνω και με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά εφαρμόζω όλα τα μαθήματα τα οποία διδάχτηκα στο μεταπτυχιακό μου, οπότε θα έχω και θεωρώ γνώσεις παραπάνω. Το πρόβλημά μου τώρα είναι το εξής, ότι εγώ άμα θα πάω σε μια εταιρεία
και έχει τεθεί και από άλλους συμφοιτητές μου, οι οποίοι δεν είχαν καθαρά πληροφορικό υπόβαθρο. Υπάρχει ένας ανταγωνισμός, ας πούμε, στις εταιρείες, ότι εγώ έχω ένα project αυτή τη στιγμή, θέλω να τελειώνω να κάνω τη δουλειά μου, πρέπει να βρίσκομαι μέσα στο χρόνο, να προλάβω τα task μου, για να τελειώνει γρήγορα και αντίστοιχα να βγάλω και την δουλειά που πρέπει και να πληρωθώ αντίστοιχα από τον εργοδότη μου. Εγώ άμα παρουσιαστώ, ας πούμε, σαν Ευελίνα, η οποία δεν έχει ξαναδουλέψει, αλλά έχει κάνει μια διπλωματική και έχει πολλή διάθεση, πώς θα κερδίσω έναν άντρα, θα πω, για να βάλουμε και τα ζητήματα λίγο της ισότητας, στο να με πάρει ο εργοδότης μόνο και μόνο επειδή έχω διάθεση για μάθηση και μαθαίνω εύκολα. Βασικά, αυτό το... τελείωσε, συγγνώμη, γιατί είναι Ναι, ναι, το... έχω Ναι, τελειώσει, έχω ωραία. τελειώσει. Αυτό το διαθεματικό, το θέμα είναι να το χρησιμοποιείς προς όφελός σου. Δηλαδή, δεν θα πας να ανταγωνιστείς κάποιον που έχει 10 χρόνια εμπειρία στο προγραμματισμό. Θα είναι όμως σε μια εταιρεία που θα έχει ένα προϊόν που δεν θα είναι αποκλειστικά να κάτσει να προγραμματίσει, να γράψει το κώδικα. Θα θέλει να καταλάβεις εσύ καλύτερα τους χρήστες που θα είναι, θα είναι γλωσσολόγοι. Γιατί μπορεί να θέλεις να κάνεις ένα application που να έχει σχέση με γλωσσολόγους. Δηλαδή θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις αυτό που θεωρείς τώρα ως μειονέκτημα, θα πρέπει να το χρησιμοποιήσεις προς όφελός σου. Υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις εταιριών που έχουν προϊόντα με συγκεκριμένο κοινό. Αυτό το κοινό θα μπορείς πιο εύκολα ίσως να το καταλάβεις εσύ από κάποιον που το background του και όλες του οι σπουδές ήταν καθαρά πληροφορικής. Επίσης υπάρχουν εταιρείες που κάνουν ερευνητικά προγράμματα. Αυτά τα ερευνητικά προγράμματα, την πληροφορική, τις περισσότερες περιπτώσεις, την χρησιμοποιούν ως εργαλείο. Αυτός δηλαδή που θα είναι υπεύθυνος θα εκτιμήσει σε αυτή την περίπτωση αν έχει ένα ερευνητικό πρόγραμμα που να σχετίζεται με κάτι άλλο που να έχει σχέση με το δικό σου background, θα εκτιμήσει το δικό σου κομμάτι, γιατί θα θεωρήσει ότι θα είσαι πιο χρήσιμη σφαιρικά στο project. Δεν θα πας σε μια εταιρεία που θα της λείπει ένα κομμάτι κώδικα και για να παραδώσει το προϊόν την επόμενη εβδομάδα. Αυτό όντως είναι πολύ πιθανό να προτιμήσουν τον άλλον που θα έχει περισσότερη εμπειρία στην πληροφορική, στο προγραμματισμό, θα μπορεί να κάνει τη δουλειά μέσα σε μια εβδομάδα αυτό που θέλουν και εντάξει, τέλος. Ναι, εκεί έτσι κι αλλιώς αυτό δεν μπορείς να το αντιμετωπίσεις στη σύγκριση, ακόμα κι αν είσαι καλύτερη από τον άλλον. Δεν λέω ότι απαραίτητα σημαίνει ότι ο άλλος είναι καλύτερος. Θα δει όμως το βιογραφικό και θα σου πει ναι, θέλω να τον άλλο για να κάνω τη δουλειά μου. Όμως δεν είναι αυτό το σύνηθες. Το σύνηθες είναι αυτή η διαθεματικότητα. Σε όλες τις εταιρείες, σε όλα τα ερευνητικά προγράμματα, σε όλα τα ερευνητικά Ινστιτούτα, θέλουμε ανθρώπους που να καταλαβαίνουν ένα ευρύ κομμάτι του τι ζητάμε. Ακόμα και στο παράδειγμα που έδωσα, για το e-brains. Το e-brains το μεγαλύτερο κομμάτι, οι υπόλοιποι τέλος πάντων εταίροι, είναι νευροεπιστήμονες. Δεν είναι πληροφορικοί. Αυτό είναι το κομμάτι τους. Οπότε, από τη δική μας μεριά, εμείς, εντάξει, επειδή ήθελε και αρκετή εμπειρία, η όλη ομάδα έχει σχέση με τον προγραμματισμό. Όμως, αν βρίσκαμε κάποιον νευροεπιστήμονα, επειδή τυχαίνει αυτό να είναι το κομμάτι αυτό, που να είχε και γνώσεις προγραμματισμού, θα τον θέλαμε. Θα μας βοηθούσε στη δουλειά μας. Άρα θεωρείτε ότι εμένα προσωπικά, ας πούμε, θα με βοηθούσε για αυτή την περίπτωση να ξεκινήσω από κάτι ερευνητικό για να αποκτήσω και περισσότερη εμπειρία και σε άλλα πράγματα και μετά αν ήθελα να πάω σε κάποια εταιρεία να το Το, κοιτάξω το αργότερα. ερευνητικό βοηθάει γιατί έχει ένα θετικό και ένα αρνητικό. Μάλλον είναι το ίδιο, απλά είναι διαφορετικές πτυχές. Δεν έχεις τόσο έλεγχο και συγκεκριμένα βήματα που πρέπει να ακολουθήσεις, που αυτό είναι αρνητικό. Το θετικό όμως σε αυτό το κομμάτι είναι ότι σου αφήνει περιθώρια για προσωπική εξέλιξη.
Δηλαδή, μπορεί να βρεις κάποιο ερευνητικό project που να έχει κάποιο θέμα που να έχει ενδιαφέρον από σένα. Δεν χρειάζεται να κάνεις έρευνα ώστε να φτάσεις, ξέρω εγώ, να πάρεις διδακτορικό. Δεν εννοώ κάτι τέτοιο, αν θέλεις, γιατί όχι. Αλλά δεν εννοώ κάτι τέτοιο. Η ενασχόληση όμως με ένα ερευνητικό πρόγραμμα θα σου δώσει τη δυνατότητα να δεις και άλλα πράγματα. Αυτό νομίζω ότι είναι το σημαντικό. Όμως, πλέον, επειδή υπάρχει αυτή η καινοτομία γενικά στη κοινωνία και στις απαιτήσεις κοινωνίας, δεν είναι απαραίτητο να είναι έρευνα σε ένα ερευνητικό κέντρο. Υπάρχουν πλέον πάρα πολλές εταιρείες που ασχολούμενες και οι ίδιες με ερευνητικά προγράμματα, γιατί οι ερευνητικά προγράμματα έχουν και ένα μεγάλο κομμάτι στο οποίο συμμετέχουν καθαρά εταιρείες, φτιάχνουν προϊόν, οτιδήποτε σχετικό. Υπάρχουν εταιρείες που ασχολούνται με ερευνητικά προγράμματα, που θέλουν οι ίδιες να συμμετέχουν σε αυτό το κομμάτι του innovation, οπότε ακόμα και εκεί μπορεί να έχεις έναν παρόμοιο ρόλο με το ότι θα είχες σε ένα καθαρά ερευνητικό περιβάλλον. Δηλαδή μην αποκλείσεις, αν δεν θες να ακολουθήσεις επιπλέον σπουδές, το κομμάτι της έρευνας μπορείς να το βιώσεις και εντός εταιριών. Τέλεια, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευελίνα, είμαστε στη διάθεσή σου και στη συνέχεια. Μπορείς να ρωτήσεις, να μας Τέλεια. στείλεις μηνύματα. Είμαστε ούτως ή άλλως σε επαφή. Ξέρεις το mail μας. Ναι, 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 Και ναι. θα περάσω πολύ σύντομα, επειδή πρέπει να κλείσουμε, στη Μαρίτα και Σανοπούλου, που ρωτάει, θα ήθελα να ρωτήσω πώς κάποιος μπορεί να βγει στην αγορά εργασίας σε αυτόν τον τομέα. Και ένα συμπληρωματικό ερώτημα από τη Μάγδα, την Ελευθερίου, που λέει πολύ ενδιαφέρον όσα λέτε. Θα ήθελα να ρωτήσω ποιοι είναι οι καλύτεροι τρόποι για να επανενταχθεί κάποιο μετά από χρόνο αποχής πάνω σε αυτό το τομέα. Είναι συμπληρωματικά τα ερωτήματα. Θα έλεγα η πολύ εύκολη απάντηση στο πώς να επανενταχθεί είναι το διάβασμα. Το, το διάβασμα, διάβασμα όταν λέω μπορεί να είναι online courses, μπορεί να είναι ξέρω, κάποιο να ασχοληθεί με κάτι πολύ συγκεκριμένο, αλλά κάποιος που έχει γνώσεις, έστω αρχικές, έστω ότι το έχει παρατήσει, μπορεί πολύ εύκολα νομίζω να ξαναμπεί μέσα. Απλά η αλήθεια είναι ότι θέλει πιο πολύ, δεν πρέπει να μάθει καινούρια πράγματα από την αρχή. Πρέπει πιο πολύ να μάθει τι κυκλοφορεί τώρα εκεί έξω. Νομίζω ότι αυτό είναι το θέμα. Δηλαδή, η επανένταξη είναι στο ότι να δω τι υπάρχει και πώς μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Από τη στιγμή που θα πάρει, θα κάνει αυτή την αναζήτηση και θα το ψάξει, το να πάει στο επόμενο βήμα και να μάθει να χρησιμοποιεί, για κάποιον που έχει την εμπειρία, νομίζω ότι είναι εύκολο. Νομίζω είναι Για και να η μπορεί να απάντηση και για, ανένταξει. για την προηγούμενη ερώτηση, πώς να μπω σε αυτό το τομέα. Δες τι υπάρχει στην αγορά, δες πόσο κοντά είσαι, μάθε το και ξεκίνα να το κυνηγάς. Αυτό ακριβώς, και να μην διστάζει. Δηλαδή αυτά που, όπως και είπα και στην Ευελίνα, είναι αυτό το κομμάτι, ότι αυτό που η έλλειψη εμπειρίας σε προγραμματισμό ή στο τομέα της πληροφορικής, το ότι μπορεί κάποιος να προέρχεται από κάποιον άλλο κλάδο, πρέπει να τα χρησιμοποιήσετε υπέρ σας. Και κανείς δεν έχει, και ξαναλέω, ειδικά όταν ζητάνε junior, ξαναλέω ότι όταν είναι το expert αλλάζει αυτό, αλλά ειδικά όταν ζητάνε junior, όταν βγαίνει κάποιος στην αγορά εργασίας, είναι, υπάρχουν, δηλαδή μπορείτε να προσαρμόσετε τις απαιτήσεις σε αυτά που ήδη ξέρετε. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει ότι θα μείνετε σε μια δουλειά στην αρχή για λίγο, για να αποκτήσετε μια πρώτη εμπειρία και να δείτε τι είναι, και μετά θα ψάξετε για κάτι καλύτερο. Αυτό ειδικά για αυτούς που βγαίνουν ίσα ίσα από τη σχολή και θέλουν να αρχίσουν δουλειά, ισχύει. Μπορεί στην πρώτη δουλειά σας να μείνετε για λίγο. Εντάξει, θα το έχετε αυτό στα υπόψη σας, ότι είναι μια πιθανότητα. Αυτές είναι πρώτες απαντήσεις. Το είπα και προηγουμένως και το συνεχίζω, ότι έχετε πάρει την πρόσκληση. Μέσω της πρόσκλησης και αυτών των αποστολέων της πρόσκλησης μπορείτε να μας δείτε άμεσα σε επαφή μαζί μας και να συνεχίσουμε τη συζήτηση, η οποία είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Θα κάνω τις δύο ερωτήσεις τελευταίες και θα κλείσουμε. Η Ράνια, η θεολόγη, λέει: ευχαριστώ πολύ για την ομιλία σχετικά με τον ερευνητικό χώρο. Αν θέλουμε να ακολουθήσουμε διδακτορικές σπουδές, έχετε προτάσεις σχετικά με το πώς να ενισχύσουμε τις αιτήσεις μας? Project, GitHub, προσωπική ιστοσελίδα. Εσείς τι θα κοιτούσατε σε υποψήφιες που θέλουν να κάνουν διδακτορικό?
Λοιπόν, εκτός από κάποια βασικά, το GitHub, ας πούμε, θεωρείται πλέον εντάξει, εργαλείο που όλοι, ακόμα και αν δεν το χρησιμοποιούν οι ίδιοι, ξέρουν ότι υπάρχει, τι μπορούν να βρουν εκεί και όλα τη συναφή, οπότε αυτό θα το θεωρούσα κάτι που είναι όχι απλά απαραίτητο, είναι κάτι που δεν θα το ασχολούμουν καν, αν το ξέρει ή όχι. Αυτό που έχουν το καλό με τις διδακτορικές σπουδές είναι ότι σου αφήνουν περιθώριο να μάθεις καινούρια πράγματα. Επειδή ακριβώς είναι καθαρά προσωπική εργασία και έτσι, ο ρυθμός είναι προσωπικός τις περισσότερες φορές στο διδακτορικό, έχεις περιθώριο ακόμα και αν δεν ξέρεις κάποια πράγματα να τα μάθεις. Οπότε γενικά θα ήθελα επειδή λέτε εγώ θα ήθελα ένα ε, background σε γνώσεις ελαφρύ, να ξέρω ότι υπάρχει μια βάση στην οποία θα μπορώ να στηριχτώ και μετά πλέον θα είχα την απέτηση να δω κάποιον σε δράση. Οπότε δεν θα ζητούσα κάτι παραπάνω εκτός από αυτά που είναι τα βασικά εργαλεία που χρησιμοποιούμε πλέον. Δηλαδή το GitHub, ας πούμε, ναι. Η προσωπική ιστοσελίδα ε, δεν θα το θεωρούσα απαραίτητο, εκτός και αν εννοούμε στο GitHub κάτι. Εκεί θα το έβλεπα με ενδιαφέρον. Αλλά γενικά αυτό που θα ήθελα, γενικά για αυτούς που θέλουν να κάνουν και αυτές που κάνουν διδακτορικό, και μιλάω από προσωπική εμπειρία, γενικά είναι πολύ σημαντικό να αφιερώνετε χρόνο ώστε να προχωράτε την έρευνα και να βγάζετε πιθανώς δημοσιεύσεις και να πηγαίνετε στο επόμενο στάδιο. Όμως αυτό που μπορεί εκείνη τη στιγμή να μην το καταλαβαίνετε, αλλά τελικά βοηθάει πολύ, είναι η συμμετοχή σε ερευνητικά προγράμματα, που πολλές φορές φαίνεται ως αγκαρία και πολλές φορές ένα κομμάτι της είναι. Αλλά αυτή η συνεργασία με άλλους ανθρώπους από άλλες χώρες, από άλλα Ινστιτούτα, οι οποίοι και αυτοί κάνουν έρευνα. Αυτά που προκύπτουν ακόμα και το παραδοτέο που θα πρέπει κάποιος να γράψει για ένα ερευνητικό πρόγραμμα, θα βοηθήσει στο να μάθετε πράγματα και να προωθήσει την προσωπική σας έρευνα. Οπότε γενικά μη σας φαίνεται αγκαρία και κάτι στατικό. Είναι πολλές φορές υπάρχει αυτή η παρανόηση, αλλά τελικά σε βάθος χρόνου δεν είναι. Ακόμα και για καθαρά προγραμματιστές που θεωρούν ότι το ερευνητικά προγράμματα, η ενασχόληση με αυτά είναι κάπως στάσιμη, γιατί όντως τυπικά δεν τους δίνει, δεν βλέπουν πάντα το τελικό προϊόν που θα έβλεπαν όταν είναι σε κάποια εταιρεία και ασχολούνται με συγκεκριμένο προϊόν. Όμως, μέσα από τα ερευνητικά προγράμματα μπορούν να δουν καινούρια πράγματα. Μπορούν να ασχοληθούν με αυτά, μπορούν να μιλήσουν με άλλους ανθρώπους που τα χρησιμοποιούν. Οπότε, γενικά, βοηθάει. Βοηθάει όχι μόνο όταν κάνετε έρευνα, ακόμα και αν κάποια εταιρεία έχει αναλάβει ένα ερευνητικό πρόγραμμα που φαίνεται βαρετό στην αρχή, αλλά κάτι θα σας αφήσει. Αυτό ως γενικότερο σχόλιο. Τώρα γενικά και για το διδακτορικό επειδή δεν έχουμε και να μπω σε περισσότερες λεπτομέρειες, αλλά γενικά άμα είναι κάποιος και θέλει συγκεκριμένη ερώτηση και για το διδακτορικό και για οτιδήποτε άλλο, μπορεί, όπως είπε και η Ελένη, μπορεί να επικοινωνήσει, θα βρούμε τρόπο να είμαστε πιο αναλυτικοί. Και να το συζητήσουμε περισσότερο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη διεξοδική και χωρίς καθόλου δισταγμό απάντηση σε όλα. Μαριλίδα, θαύμασα τη ροή της σκέψης σου και του λόγου σου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ σε όσες και σε όσοι συμμετείχαν. Εγώ ευχαριστώ Μένουμε για σε όλο επαφή. Έχουμε Ναι. μία μεθοδολογία ότι όσοι συμμετέχουν στο πρώτο webinar και σε όποιες συναντήσεις κάνουμε να ξανά προσκαλούνται για να παρακολουθούμε από κοινού τις προόδους σας και τις εξελίξεις που έχουμε σε κάθε πεδίο. Επομένως, θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ θερμά όσες και όσοι συμμετείχαν, την Αμαριλίδα ιδιαιτέρως, και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το επόμενο webinar, το οποίο θα ενημερωθείτε άμεσα. Εγώ ευχαριστώ Καλή και συνέχεια. ευχαριστώ και για άλλες ερωτήσεις. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό απόγευμα. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε.
Ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ.